Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο μεγάλο δελτίο ειδήσεων της Δέλτα Τηλεόρασης. Το φόβο του για ένα χειμώνα δύσκολο εξέφρασε ο Περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης Άρης Γιαννακίδης, αναφερόμενος στις πλημμύρες του Εύρου, αφού όπως είπε δεν προβλέπεται να γίνει κανένα αντιπλημμυρικό έργο στο νομό, αυτή τη χρονιά τουλάχιστον. Στη συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου που έγινε χθες στην Κομωτινή, ο κ. Γιαννακίδης τόνισε πως το αρμόδιο Υπουργείο δεν έχει δώσει τα απαραίτητα κονδύλια και ανέφερε πως σύντομα θα συναντηθεί με εκπροσώπους από τις γειτονικές χώρες, καθώς όλοι συμφωνούν πως για να θωρακιστεί αντιπλημμυρικά ο Εύρος χρειάζεται διακρατική συνεργασία. Τότικη είναι η στάθμη των νερών μετά και το εφιαλτικό Σαββατοκύριακο που πέρασε ο Εύρος με τον κίνδυνο νέων πλημμυρών να ελοχεύει όταν υπερχείλησε στη γειτονική Βουλγαρία το φράγμα του Ιβαϊλοφγκραντ. Κάτω από τα όρια επιφυλακής βρίσκεται πλέον η στάθμη των νερών και το φαινόμενο οδεύει προς εκτόνωση, δήλωσε μεταξύ άλλων ο Γιώργος Παντήρης, υπάλληλος του Τμήματος Πολιτικής Προστασίας της Περιφερειακής Ενότητας Εύρου. Η κατάσταση σήμερα που επικρατεί είναι πάρα πολύ καλή. Οι ζωές υδάτων από την πλευρά της Βουλγαρίας έχουν πέσει κατακόρυφα και γι' αυτό η στάθμη και στο ποταμό Άρδα είναι πάρα πολύ χαμηλή, είναι 2 μέτρα. Η στάθμη στον ποταμό στο Πίθιο είναι 3,95 αυτή τη στιγμή, είναι κάτω από το όριο επιφυλακής και προς τα κάτω όλες οι στάθμες είναι κάτω από το όριο επιφυλακής. Γι' αυτό δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα πλέον από το ποτάμι των Εύρους αυτές τις μέρες. Ο κύριος Παντήρης τόνισε πως οι μετρήσεις που γίνονται είναι καθησυχαστικές, ωστόσο στη Βουλγαρία οι χιονοπτώσεις συνεχίζουν να προκαλούν προβλήματα, ενώ από την πλευρά της Τουρκίας δεν έχει εκδηλωθεί ο φόβος για υπερχείληση φραγμάτων. Δεν έχουμε ενημέρωση από Βουλγαρία για νερά τα οποία ενδέχεται να αφήσουν, αλλά πιστεύουμε αν καλυτερεύσει ο καιρός και στη Βουλγαρία και έχουμε λιώσιμο των χιονιών που υπάρχουν αρκετά στην περιοχή της Βουλγαρίας, ίσως αντιμετωπίσουμε λίγα προβλήματα πάλι από νερά. Σχετικά με το πρόβλημα που διαπιστώθηκε στο σταθμό μέτρησης του Πιθίου, ο κ. Παντήρης τόνισε πως θα πρέπει όλα τα σταθμήμετρα να συντηρηθούν προκειμένου οι μετρήσεις να είναι συνεχείς και χωρίς κολλήματα. Θα πρέπει να ληφθεί μια μέρημνα ώστε να εξασφαλιστούν οι αυτόματοι σταθμοί μέτρησης από πλευράς κορμών, δέντρων, φερτών υλών, οι οποίες εμποδίζουν αυτά την ένδειξη των σταθμήμετρων. Γι' αυτό πρέπει στο προσεχές διάστημα να ληφθούν μέτρα ώστε να αντιμετωπίζουμε τέτοια προβλήματα. Στα τραγελαφικά που σημειώθηκαν αυτές τις ημέρες είναι το κλέψιμο των προστατευτικών κυκλειδωμάτων τα οποία και είχαν βγει από τη γέφυρα του Ερυθροποτάμου για να γίνουν μετρήσεις. Τα σίδερα εξαφανίστηκαν εν μία νυχτή, καθώς κάποιος σκέφτηκε πως πρόκειται για άχρηστα σίδερα και τα πήρε πιθανότατα για να τα πουλήσει.